Καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων των 9. Πλήθος νέων σειραίων τις τελευταίες ώρες στην πλατεία Συντάγματος. Ξέφρενοι πανηγυρισμοί συνοδεύουν την ανακοίνωση του φετινού ανταμώματος της Ένωσης Ποντιακής Νεολαίας Αττικής. Η πολύμηνη καθυστέρηση έκανε την πραγματοποίησή του να μοιάζει ακατόρθωτη. Ωστόσο, κατανικώντας κάθε αντιξιότητα, η ΕΠΟΝΑ τα κατάφερε. Στους δέκτες σας παρακολουθείτε πλάνα από την πλατεία Συντάγματος σε πρώτη τηλεοπτική μετάδοση. Τα ξημερώματα οι φανατικοί ξενύχτιδες μεταφέρθηκαν ως συνήθως στο Σύνταγμα και η είδηση είναι ότι δεν συνέβη κανένα παρατράγουδο. Βέβαια έπαιξαν μπάσκετ με τις αστυνομικές δυνάμεις. Ήρθαμε εδώ αφού μας έχουν ξενερώσει και δεν μπορούμε να πάμε πουθενά. Θα εδώ να κάνουμε μια συναντία δικιά μας και αυτά που έχω να πω είναι αυτά. Θα κόψουμε τις φλέβες μας. Κίνησαν στις 3 και 4 όταν οι νεαροί έκλεισαν την οδό Πανεπιστημίου στο ύψος του Ρεξ και δημιουργήθηκε κυκλοφοριακό κομφούζιο. Γύρω στις 4 η διαδήλωση πιο μαζική και συμπαγής μεταφέρθηκε στο Σύνταγμα μπροστά στο μνημείο του αγνώστου στρατιώτη. Έλληνες είμαστε, οι κλετζένες Έλληνες! Στις 5 η ώρα έγινε η αλλαγή φρουράς κάτω από ιδιόμορφες συνθήκες.